Η χώρα ζει σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Υπάρχει μια ραγδαία επιδείνωση όλων των οικονομικών μεγεθών και δυστυχώς υπάρχει και μια ασφυξία τόσο στα ελληνικά νοικοκυριά όσο και στην πραγματική οικονομία. Η κυβέρνηση πρέπει να κινηθεί γρήγορα, αποτελεσματικά και με σοβαρότητα. Δεν μπορεί πια να είναι ανεκτές συμπεριφορές που αποπνέουν ναρκισισμό, αλαζονία ή θεατρικές κινήσεις. Η χώρα βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση και αυτό που απαιτείται από όλους είναι η επίδειξη σοβαρότητας απέναντι στις θυσίες του ελληνικού λαού. Δυστυχώς έχουμε περάσει στο στάδιο αυτό που αντί για την ανάπτυξη που είχαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα, περάσαμε σε ύφεση. Αντί για το πρωτογενές πλεόνασμα των 2 δις, φαίνεται ότι τα μεγέθη αυτά έχουν εξαϊλωθεί και περνάμε σε ελλείμματα. Και ενώ τους τελευταίους μήνες κάθε μήνα μειωνόταν κατά μερικές χιλιάδες ο αριθμός των ανέργων, τώρα πια δυστυχώς έχουμε για πρώτη φορά και αύξηση της ανεργίας. Ασφαλώς είναι χρήσιμο να παίρνονται πρωτοβουλίες όπως αυτή για τα κοινωνικά επιδόματα, τα ΣΥΤΕ και το δωρεάν ρεύμα. Όμως θέλω να σημειώσω ότι η μεγάλη κίνηση, η μεγάλη μεταρρυθμιστική κίνηση θα έπρεπε να είναι η επέκταση στις 700.000 οικογένειες του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος, για το οποίο έχουμε προβλέψει και υπάρχουν διασφαλισμένες χρηματοδοτήσεις από το ΕΣΠΑ πάνω από 500 εκατομμύρια ευρώ μέσα σε αυτή τη χρονιά. Ασφαλώς εμείς το ΠΑΣΟΚ θα υπερψηφίσει όλες τις προβλέψεις, ακόμη και αν έστω και ένας πολίτης ωφελείται. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι αυτή είναι και η σωστή λύση του προβλήματος. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Για το δωρεάν ηλεκτρικό ρεύμα προβλέπεται με βάση την έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους να δοθεί ένα κονδύλι της τάξης των 20-22 εκατομμυρίων ευρώ. Εμείς στο κοινωνικό τιμολόγιο για 640.000 ελληνικές οικογένειες δίνουμε κάθε χρόνο, ελαφρύνουμε δηλαδή τις 640.000 οικογένειες κατά περίπου 170 εκατομμύρια ευρώ. Η κυβέρνηση λοιπόν πρέπει να κινηθεί σε αυτή την κατεύθυνση. Πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι η χώρα έχει ανάγκη από μεταρρυθμίσεις με προοδευτικό πρόσημο και κυρίως και πάνω απ' όλα. Πρέπει να προχωρήσουμε σε διαδικασίες ανάπτυξης, σε διαδικασίες δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας, σε διαδικασίες παραγωγής πλούτου πραγματικής οικονομίας. Θα σας πω και ένα τελευταίο παράδειγμα για να είναι σαφές ότι όλα αυτά μπορούν να γίνουν εάν η κυβέρνηση φερθεί με υπευθυνότητα απέναντι στα προβλήματα και τις θυσίες του ελληνικού λαού. Τον τελευταίο χρόνο εγκρίναμε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος 105 μεγάλες επενδύσεις συνολικού προϋπολογισμού 6,1 δις που δημιουργούν χιλιάδες νέες θέσεις εργασίας. Αυτές οι επενδύσεις όταν αδειοδοτούνται από τον Υπουργό Περιβάλλοντος έχουν περάσει όλα τα στάδια, οι επενδυτές έχουν τα χρήματα και μπορούν να ξεκινήσουν. Η κυβέρνηση όμως για να δρομολογήσει και να ενεργοποιήσει αυτές τις επενδύσεις θα πρέπει να στείλει το μήνυμα ότι θέλουμε επενδύσεις. Με σεβασμό στο περιβάλλον, με δημιουργία θέσεων εργασίας, αλλά επιτέλους θέλουμε ανάπτυξη και νέες θέσεις εργασίας. Σε αυτή την κατεύθυνση όλες οι πρωτοβουλίες που θα πάρθουν από την κυβέρνηση θα μας βρουν να τις υποστηρίζουμε.